Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο σήμερα εδώ Pokemon Showdown μαζί με τον Dragon Master Haxorus, όπως και στο προηγούμενο επεισόδιο. Ακόμη μία μάχη με αυτή την υπέροχη ομάδα που πήραμε 2 νίκες. Θα δούμε αν θα μπορούσαμε να πάρουμε μια τρίτη, γιατί αυτό θα ήταν τέλειο αν μπορούσαμε. Οπότε ας δούμε. Look for a bite. Wow. Και άλλη μια υπέροχη ομάδα defensive team και πολύ δύσκολη ομάδα. Θα δούμε πώς θα αρχίσουμε. Εσύ με τι λες? Έχω ένα διέστημα ότι θα αρχίσουμε το Scamor για τα Stealth Rocks. Ναι, αλλά και εγώ έχω ένα διέστημα ότι θα αρχίσουμε τον Garchomp. Πάμε για το Salamence που έχει για τη Flamethrower. Είσαι σίγουρος? Ναι. Ωραία. Salamence. The lead. Ελπίζουμε όμως να... Με το Scamor αρχίζει. Ωραία. Choice Specs Flamethrower θα σκοτώσει. Άνετα. Flamethrower δεν σκοτώνει. Μπορεί να είναι special Spikes. Τώρα θα βγει στο Slowbro. Μάλλον όχι, θα αφήσει να πεθάνει το Scamor. Ναι, πεθαίνει. Death Founder. Τώρα θα βγει στο Slowbro. Πρέπει να το βάλουμε μέσα και να βγάλουμε... Ή περίμενε Choice Scarf ή Choice Specs. Είμαστε Choice Specs. Θα βγάλουμε, επειδή μπορεί να έχει άλλη. Θα έλεγα Crodon. Εγώ θα έλεγα Heliolisk. Αν και δεν είμαι σίγουρος. Πάμε για Crodon, είναι πιο σίγουρο. Volcarona είναι special defensive. Άντε πάμε Crodon. Γιατί knockoff θα κάνει πάρα πολύ damage. Πάρα πολύ. T-Wave. Ευτυχώς που δεν βάλουμε Volcarona. Ωραία. Για να δούμε η knockoff θα κάνει πόσο. Psyshock. Κάνει Psyshock. Περίεργο predict. 87%. 87% του βγάζουμε τα leftovers και λογικά η Άμποτζα θα σκοτώσει. Είμαστε adaptability. Δεν νομίζω ότι... Είμαστε max attack adaptability. Και από τον damage που έκανε η knockoff δεν πιστεύω ότι είναι physically defensive. Πάμε για την Appogget. Όχι. Δεν πειράζει. Slackoff. Knockoff. Θα κάνουμε D-Dance για το speed. Γιατί μπορεί να κάνει και switch out. Free D-Dance και κάνει. Free D-Dance. Venusaur. D-Dance. Knockoff μου λέει πως δεν αν σπιντάρουμε, αλλά ας προσπαθήσουμε. Είμαστε max speed. Giga Drain σκοτώνει. Αυτή η Thunder Wave. Volcarona. Κάτι μου λέει Salamence. Γιατί είναι Air Cutter, δεν θα κάνει τίποτα. Η Fiery Dance δεν πιάνει γιατί είναι thick fast. Πάμε για Heracross. Heracross θα μας κάνει. Τι θα κάνει... Heliolisk. Volcarona είναι μόνο. Πάμε Salamence. Δεν μπορεί να αγγίξει το Salamence κατά κάποιο τρόπο. Και η Air Cutter πιστεύω ότι θα κάνει αρκετό. Και έχει και high critical. Wow, ούτε καν critical. Ούτε και... Δεν το πιστεύω, το Salamence είναι πολύ καλό. Από τη Sludge Bomb έχασε μόνο 45% της ζωής του. Η Air Cutter σκοτώνει. Άρα δεν είναι του hit KO για τη Sludge Bomb. Wow, Salamence. Και είναι crit. Ναι. Είχε μεγάλη σημασία, τεράστια σημασία. Και το Clefable που θα μας κάνει Moonblast. Οπότε... Εύκολο predict. Volcarona. Volcarona. Assault Vested. Δεν πειράζει. Το κάνουμε resist με το Volcarona. Moonblast. Δεν κάνει εντελώς τίποτα. Δεν κατεβάζει το special attack. Πάμε για την Quiver Dance. Μειώνουμε το damage. Protect. Ναι, free Quiver Dance. Εντελώς free. Να κάνουμε κι άλλη μία. Μπορεί να κάνει switch out. Θα κάνει πολλά protect. Ωραία, πάμε για μια Fiery Dance. Fiery Dance κάνει 46%. Ωραίο damage. Ανεβάζει το special attack. Όχι, δεν το ανεβάζει. Η Moonblast πιστεύω θα το κατεβάσει. Δεν το κατεβάζει η Moonblast. Πάμε για μια άλλη Fiery Dance. Quiver Dance. Εννοείται πως όχι. Protect δεν έκανε αυτή τη φορά. Δεν πειράζει. Wish! Τώρα είμαι σίγουρος πως θα κάνει Protect, οπότε μια άλλη Quiver Dance. Εντελώς. Protect. Plus 4 είμαστε. Plus 3. Δυστυχώς η Fiery Dance δεν ανέβει στο special attack. Τώρα η Fiery Dance όμως θα σκοτώσει. Μάλλον όχι, έχει τη Wish. Μπορεί να σκοτώσει. Μπορεί. Fiery Dance 52%. Δεν ανεβάζει το special attack. Και άρα το κατεβάζει. Άμα κάνουμε Quiver Dance μπορούμε να ζήσουμε άλλη μια Moonblast. Δεν νομίζω. Έπρεπε να κάνουμε μια εντελώς τύχη, εντελώς όμως. Ήταν max damage.
Ίσως το Χέρακλος. Το Χέρακλος θα κάνει Είναι φέρι. Γκόλαρκ, γιατί έχουμε την Μπορούμε να προσπαθήσουμε με τον Γκόλαρκ. Και θα πάμε. Δύσκολη ομάδα του αντιπάλου μας. Και τυχερή. Πολύ Wish! τυχερή. It's a crit! It's a fucking crit! Αλλά το Wish θα έρθει στο επόμενο Pokemon. Ναι, αλλά δεν θα Έρχεται πειράζει. το Slow Bro. Shadow Punch είναι super effective. 43% είναι πολύ. Δεν σκοτώνει, δεν κάνει- είμαστε είμαστε shock shock vested. vested. Και δεν κάνει burn. Ευτυχώς. Dynamic Punch για Confuse λέγεται. Shadow Punch δεν σκοτώνει. Μήπως έχουμε ελπίδες με το Confusion. Δεν νομίζω ότι θα είμαστε τόσο τυχεροί. Ας προσπαθήσουμε. Risk the biscuit. Dynamic Punch κάνει. 12% είναι πολύ. Είναι πολύ. Ναι, κάνει confuse. Κάνει, είδες. Τέλεια. Shadow Punch. Shadow Punch. Θα μας σώσει τον Γκόλαρκ. Πολύ ωραία. 46%. 40. It hard itself in its confusion! Ναι. Σου είπα να κάνουμε! Shadow Punch σκοτώνει. Όχι, θα βγάλει μπλήση! Δεν θα βγάλει Death Powder! Wow. Μερικές φορές πρέπει να κάνεις τέτοια. Dynamic Punch. Έρχεται η ομπελέτα. Και το Dynamic Punch θα το διαλύσει. Stealth Rock, σκότωσε το. 77, Confusion, δεν πειράζει. Δυστυχώς μας έχει βάλει και Stealth Rock και Μια Stealth. άλλη Dynamic Punch, γιατί ό,τι και να έρθει θα Ό,τι πάθει και να έχει, confuse. ναι. It Heart Itself didn't matter. Δεν είχε σημασία αυτό το Heart Itself. Τι θα μας κάνει, Τι θα μας έκανε. η Σάσβητος δεν. Μόνο Toxic μπορούσε να κάνει. Ναι. Ή Water Pulse. Αλλά και πάλι Ναι. είμαστε Soul Vested. Dynamic Punch θα το confuse φυσικά. Outspeed Πάρουμε ένα Armor! Garchomp! Wow! Είναι εντελώς defensive αυτό. Είναι εντελώς. Dragon Tail, εντελώς defensive. Ωραία. Το Salamence για την Draco Meteor για να τελειώσουμε Ναι. αυτό το παιχνίδι. Και Ωραία, Intimidate κιόλας που είναι πολύ καλό το Intimidate. Για την Dragon Tail. Και η Draco Meteor, Draco Meteor άμα δεν κάνει σκοτώνει. miss, δεν κάνει Ναι. miss. Και μας νικάει το παιχνίδι 3-0 με αυτή την ομάδα. 3 νίκες, όλες με μεγάλη διαφορά. Wow. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Γεια σας. Δεν είναι τα τέλεια αυτή η ομάδα. Ναι, πολύ τέλεια. Έχουμε πολλά υψηλά σκορ με αυτή την ομάδα. 3-0. Κάποιες μάχες ήταν 1-0 και τώρα αυτή που είναι 3-0 και 4-0 είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Όλα τα Pokemon είναι πολύ καλά. Αλλά δυστυχώς δεν είχαμε ευκαιρία να χρησιμοποιήσουμε το Heliolisk σε μια άλλη μάχη. Γεια σας, ελπίζουμε να σας άρεσε.